Γιαζίτσι εκτελεί, ο Ρέτσος δοκάρει και η προβολή του Μπιανκόν δεν πέρασε. Αποστατική φάση στο 8. Κίνηση του Ταρέμι στην πλάτη του Καραμάνη. Ο Ταρέμι, πάσα Μαρτίνς στα δίχτυα. 0-1 Μαρτίνς. Στο 35 έχει την πρώτη ευκαιρία στο μάτς. Στο 3 έχει πάρει όλο το παιχνίδι σε φάση κατοχής για τον Ολυμπιακό. Σκοράρει στο 35. Τσικίνι, ωραία πάσα, Ταρέμι, τρίπλα πλασέ, άψογα τα έκανε και τα 2-0-2. Στο 56, πέμπτη τελική, 3 στην εστία, 2 γκολ ο Ολυμπιακός. Όλη η ιστορία είναι η πίεση ψηλά, η άμεση ανάκτηση κατοχής, η τρίπλα για να ξεμπλέξει από τον Μανσούρ και μετά το ωραίο τελείωμα, assist, Τσικίνιο.